Γεια σας guys, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο και σήμερα θα παίξουμε Minecraft 1v1 όποιος φτιάξει το καλύτερο build μαζί με τον Alex. Θα παίξουμε μαζί με Γεια σας παιδιά. Ωραία, είπε και γεια σας και ξεκινάμε. Πατάει ο Alex. Τι λέει? Πάρκο. Ωραία, πάμε για πάρκο. Από την άλλη εσύ. Μάγκες, έκανα mute τώρα και... Ναι, τόσο. Λοιπόν, έκανα mute τώρα και θα τον αντιγράψω για να δούμε την... Θα τον τρολάρω δηλαδή, θα το αντιγράφω τα πράγματα και αυτά για να δούμε. Κρυφά. Λίγο. Τι κάνει τώρα αυτό? Πάρκο. Δεν με έχει δει, είναι τόσο ηλίθιος. Θα κάνω ένα σαν πάρκο. Πού είναι. Έχει πάρει αυτό. Πού είναι το Instagram? Ναι. 6. Πάτησα mute πάλι. Και αυτό θα το κάνω. Να γίνω η βίζα. Κάνω το πάρκο της Νέας Υόρκης. Τι λέει τι θα φτιάξω της Νέας Υόρκης λέει. Σαν με γέφυρα. Ωραία. Slab, πού είναι τα slabs? Slab, τέτοια. Α, κατάλαβα τι φτιάχνω. Αλλά περιμένω. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, έχει βάλει ένα εδώ. 1, 2, 3, ωραία. Slabs 1, 2, 3. Άλλο ένα εδώ. Ένα εδώ. Άλλο λίγο εδώ. Τέσσερα. Ωραία. Εδώ. Δεν με έχει δει. Τι είναι αυτό ρε μπρο? Πώς να το φτιάξω ρε μαλάκα, μύρισε τα νύχια μου. Και εδώ πάει έτσι. Το έχω καταλάβει. Αλλά πρέπει να δω πόσο το έχει κάνει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μη μου στέλνετε. Εγώ το έχω κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και κάτω. Μπαπ. Δεν μπορώ τώρα κάτω γάμο. Μαντήλι.
από τα μάλια, από τα μάλια. Κι έλα να χορέψεις μη γύρω, με γυροβόλια. Και εδώ δεν έχει βάλει blocks. Από ό,τι είδα. Είναι ωραίο. Καλά, ωραίο. 5 λεπτά ακόμα. Ακούς, 5 λεπτά ακόμα. Πέντε λεπτά ακόμα, ακούς. Δεν ακούει ρε. Τι έγινε. Βάθηκε. Έχουμε 5 λεπτά πάντως. Όχι. Τι κάνω ρε μπρο. Εδώ παπ. Και εδώ κάτω να το φτιάξουμε παπ. Ωραία. Τι έπαθα. Πω, τι είναι αυτό τώρα ρε μπρο. Α, κατάλαβα τι κάνει το εκείνο που κάνει. Γιατί νυχτώνει. Ωραία, συνεχίζουμε. Ωραία, να το. Έτσι το έχει φτιάξει ο μπρο. Δεν ξέρω τι φάση. Στο τσακ. Για να μην μιλάει, άρα δεν με είδε. Είναι τόσο βλάκας που δεν με βλέπει. Α, καλά. Λοιπόν, μαγκές, θα προσθέσω 2 λεπτά ακόμα γιατί δεν μας φέρνει ο χρόνος. Τι λέει. Τι λέει. Ξαναπες μία ρε, δεν άκουσα. Τι φάση ρε, δεν Λέω, έβρισκα ότι με ακούστηκε. Πιστεύω. Όχι ρε. Τι, έβαλε και δέντρα. Πόσα δέντρα έβαλε. 1, 2, 3, 4. Πώς θα το κάνω ίδιο τώρα με τα δέντρα. Τρόμαξα. Ποιο δέντρο έχει πάρει, αυτό έχει πάρει. Και παίρνουμε... Καλά το κάνεις. Δικό σου. Ναι, δεν χρειάζεται να μάθεις. Τώρα τελειώνω. Εδώ ένα. Εδώ άλλο ένα. 3 και εδώ ένα τελευταίο. 4. Έτσι κάπως το έχει φτιάξει. Εντάξει, εμένα το δικό μου δεν μου πολύ με τρελαίνει.
Εμένα τι με νοιάζει ρε Άλεξ, τώρα τι λες εσύ, φτιάχνω το δικό μου. Και ο ξύμνας από το μικρόφωνο. Τι μαλάκας που είναι. Σου γράφω, σου μιλάω. Πώς θα γράφεις τελικά και στα δύο? Άστο ρε Άλεξ, τώρα απλά άκουγα. Τι? Τι κάνει εδώ πέρα ρε πρώτα. Θα του βάλω ένα δέντρο. Τι κάνει εδώ κάτω. Στο τσακ. Κάτσε να πάω. Και καλά τη χτίζω. Λα. Σίγουρα. Τι λέει η όρκη να δω. Μισή ώρα. Εντάξει, πολύ. Βάζω λουλούδι και Λοιπόν, ωραία. γεια σας guys, πάλι το τελείωσα. Έτοιμος είμαι, έτοιμος. Ναι, πάμε, έλα. Εγώ πρώτος. Πάμε, έρχομαι εγώ. Έρχομαι εδώ, περίμενε. Βασικά, έλα εσύ πρώτος, έλα εσύ. Εντάξει ρε, οκ. Έλα. Γιατί, Τελείω, έλα από εδώ. Εδώ, έλα. Τι έχει? Γιατί είναι ίδιο. Τι έχει? Γιατί είναι ίδιο με το δικό μου. Τι είναι ίδιο? Πώς? Τι λες ρε? Άσε ρε, τι είναι ίδιο? Όχι και εδώ πέρα. Ίδια λέει. Έλα να δεις. Πάμε να δω. Εντάξει. Άσε ρε πολύ. Πάτησα μute, πρόλαβα. Τι λες? Ρε πώς? Πότε? Πώς το έκανες? Δεν ξέρω, μάλλον δεν ξέρω. Για κάτσε λίγο. Ναι, το μόνο διαφορετικό που είναι ότι είναι αυτό εδώ πέρα, αυτό τα ξύλινα. Εγώ έχω βάλει αυτό, εσύ έχεις βάλει το σκούδι. Η μόνη διαφορά. Γι' αυτό είμαστε κόλλησαν. Ακόμα και εδώ ίδιο είναι. Τώρα. Έχουμε ίδιο μυαλό ρε. Ίδιο μυαλό. Ναι, και αυτά εγώ τα έχω κάνει διαφορετικά εδώ. Ναι, έχουμε ίδιο Τα μυαλό. έχω βάλει διαφορετικά, αλλά είναι ίδιο ρε. Πώς γίνεται αυτό? Ναι ρε, έχουμε ίδιο μυαλό. Γι' αυτό είμαστε κόλλησαν. Καλό γίνεται αυτό. Αυτό που σου λέω ρε, γίνεται. Πάμε δεύτερο round. Πάμε δεύτερο round. Πάμε για το δεύτερο round. Αυτή τη φορά βγάλω εσύ. Θα κάνω
Λέγεται. Να τα σπάσουμε όλα αυτά. Ναι, μετά. Τι λέει? Το house ρε, το τέτοιο ρε, το holiday house. House. Ποιο το holiday αυτό? Ναι ρε, ναι. Ναι. Εντάξει. Είναι θα σπάσουμε τώρα όλα αυτά. Ωραία, ναι, πάμε. Holiday house λέει. Λοιπόν, πάμε. Για να δούμε τι θα φτιάξει. Σπίτι είπαμε. Ναι, σπίτι είπαμε. Holiday σπίτι πάμε. Ναι, το είπα 2 φορές. Τελειώνει ο καιρός. Δεν ξέρω που κοιτάει γιατί είναι όλο μαύρο το skin του. Κοιτάξτε λίγο. Τι είπες? Καλύτερα. Ωραία, πάμε. Πειράζεται το σπίτι να είναι λίγο. Ω, δεν πειράζει ρε. Δεν πειράζει ρε. Δεν πειράζει. Εντάξει. Το μήνα, όχι. Πάμε. Τι φτιάχνουμε τώρα? Εντάξει, βλέπουμε. Εντάξει, το σπίτι δεν θα είναι νέα. Ωραία, μαγκές. Το έχω κάνει μεγάλη. Πάτησα mute και τώρα θα του βάλουμε TNT. Δεν θα το κάνουμε copy. Δεν θα το κάνουμε copy. Γιατί βαριέμαι κιόλας να κάνω copy και να copy-paste και μετά να μου ζαλάει. Τέλος πάντων. Όταν το τελειώσει θα του βάλουμε TNT και θα τρέξουμε. Ναι. Θα πάω... βρήκα ιδέα. Θα πάω κάτω από τη γη, θα του βάλω TNT. Όχι ρε, μαλακία. Εδώ πέρα είναι. Ωπω. Δεν πειράζει. Κοίτα να δεις που θα πούνε εμένα τώρα. Τι? Καλά πριν ήταν, δεν ξέρω τι έγινε και ήταν ίσα. Τώρα θα είναι και θα είναι πολύ πιο. Ναι, δεν θα είναι. Δεν θα είναι ίδιο. Δεν πάτησα unmute. Ναι ρε, δεν θα είναι ίδια ρε. Ναι, φυσικά λοιπόν παιδιά, πριν έτυχε, δεν ξέρω τι έγινε. Μάλλον έχουμε και μυαλό. Ναι, ρε. Κάνε ένα λάθος. Είχε τρύπα εδώ πέρα. Όχι. Θα την κλείσω. Στο τσακ. Όχι. Στο κάτω, τέλος πάντων. Όχι, έπεσα κάτω τη γη. Στο τσακ να με δει. Πού είμαστε? Έλα ρε φίλε, τι έχει γίνει? Εδώ κάνουμε ένα μεγάλο Το καθόλου. πιο σχεστικό. Ρε, είναι τόσο ηλίθιος που δεν κατάλαβα ότι ήμουν εγώ. Απλά θα το δείξω. Ωραία. Τι έκανα πάλι? Δεν ξέρω τι έκανες εσύ, είσαι ηλίθιο. Μπορείς. Λοιπόν, TNT, πού είναι τα TNT? Να τα. Λοιπόν, μαγκέ.
Όχι. Ρε, Oh no. Oh no. τι κάνεις ρε. Oh no. Τι έβαψες, έλα εδώ. Όχι. Όχι, όχι. Όχι. Δηλαδή, κάτσε και στο άλλο εσύ το έκανες. Όχι.